Το 2024, για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, έχουμε τη χαρά η BMW Αφή Ιωαννίδη να κατατάσσεται πρώτη στις ταξινομήσεις επιβατικών αυτοκινήτων στο νομό Καβάλας. Έτσι, για να καταλάβουμε και περίπου τα νούμερα, από τα 910 αυτοκίνητα που πουλήθηκαν στο νομό Καβάλας, τα 140 ήταν BMW. Είναι μεγάλη τιμή η εμπιστοσύνη που έδειξε ο κόσμος στην BMW Αφή Ιωαννίδη και αυτό φυσικά προέρχεται από πολλούς παράγοντες. Τα προϊόντα της BMW, κατά πρώτον και κύριο λόγο, είναι αυτά που κάνουν πολύ ανταγωνιστική τη μάρκα. Έχουμε προτάσεις για κάθε είδους καυσίμου, είτε αυτό είναι πετρέλαιο, είτε είναι βενζίνη, είτε είναι plug-in υβριδικό, αμιγώς ηλεκτρικό κτλ. Έχουμε προτάσεις κτήσεις από τους πελάτες με 2-3 διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να τα αγοράσει κάποιος απευθείας, μπορεί να το μισθώσει, μπορεί να το κάνει χρηματοδότηση. Οπότε όλα είναι αυτά όπλα που μας δώσανε έτσι την πρωτιά και στις ταξινομήσεις ανάμεσα σε όλες τις μάρκες για τον νομό Καβάλας, ανταγωνιζόμενοι μάρκες παραδοσιακές που θεωρητικά είναι πιο μαζικής πώλησης για την αγορά του αυτοκινήτου. Πάρα πολύ σημαντικό βέβαια είναι και η υποστήριξη που παρέχουμε στους πελάτες μας μετά την πώληση, μετά την αγορά ουσιαστικά του αυτοκινήτου. Οι υπηρεσίες after sales, όπως συνηθίζεται να λέγεται, είναι η υποστήριξη που δίνουμε στους πελάτες μας αφού αγοράσουν το αυτοκίνητο, είτε αυτό αφορά τη συντήρησή του, είτε την επισκευή του, είτε την αγορά κάποιων επιπλέον υπηρεσιών ή αξεσουάρ. Παρέχουμε καθετοποιημένες υπηρεσίες συνεργείου, φανοποιείου. Συνεργαζόμαστε με όλες σχεδόν τις ασφάλειες, οπότε ο πελάτης της BMW έχει, ας πούμε, ήσυχο το κεφάλι του και μπορεί για οποιοδήποτε θέμα που αφορά το after sales να απευθύνεται στην Αφή Ιωαννίδη. Αυτό είναι που μας δίνει ένα ακόμα δυνατό χαρτί στο να αποφασίσει ο πελάτης να αγοράσει ένα BMW. Γι' αυτό και φτάνουμε στην πρώτη θέση, όπως είπαμε προηγουμένως. Θα ήθελα ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τη μεγάλη ομάδα της BMW Αφή Ιωαννίδη. Καμία επιτυχία δεν έρχεται από μόνη της. Οι άνθρωποι μας κάνουν πάντα τη διαφορά. Οπότε ένα μεγάλο ευχαριστώ και πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα τόσο των πωλήσεων όσο και του after sales του συνεργείου της BMW Αφή Ιωαννίδη.